Μπαίνοντας στο δωμάτιο, η πόρτα έκλεισε δυνατά και το πάτωμα άρχισε να πέφτει μέσα σε αυτή τη γεμάτη σκόνη μαύρη τρύπα. Τα πάντα έκαναν κύκλους καθώς έπεφτα μαζί μου, μέχρι που αναπάντεχα σταμάτησα. Είδα τίποτα. Σκοτάδι. Ναι, πού είμαι? Είναι κανείς εδώ? Ψηλάφιζα και πάτησα κάτι σαν διακόπτη. Και τότε φωτίστηκε ο ουρανός. Άστρα τόσο μεγάλα και φωτεινά που πρώτη φορά έβλεπα. Άραγε πού βρισκόμουν? Χάθηκα στις 4 διαστάσεις. Πού ήμουν να περιβρεθώ εδώ? Και τι είναι το εδώ? Σε ένα παράλληλο σύμπαν. Είδα μια φωτεινή κοιλίδα να με πλησιάζει και όλο ένα να μεγαλώνει. Ένα τεράστιο αντικείμενο έκρυψε τα αστέρια. Ένα σκάφος. Άγνωστης ταυτότητας υπτάμενο αντικείμενο. Μια φωτεινή δέσμη βγήκε από το σκάφος και με τύφλωσε. Είδα μια μορφή πρωτόγνωρη. Κάτι με πλησίασε με φόντο μια γνωστή μελωδία. Και τότε είδα. Μπαίνοντας στο δωμάτιο, η πόρτα έκλεισε δυνατά. Βρήκα το παράθυρο ανοιχτό και το δωμάτιο ήταν γεμάτο σκόνη. Ίσως να το άφησα ανοιχτό όταν έφυγα. Ίσως.